και έχουμε μπει σε αυτό το πολύ σκληρό κομμάτι της συζήτησης και της κουβέντας που κάνουμε με την κυρία Στεφανιδάκη, το επόμενο θέμα το οποίο καίει αυτή τη στιγμή τον κόσμο, ο οποίος δεν έχει πιστεί και δεν έχει πιστεί γιατί πιστεύουν ότι είτε ο δικός σας ο συνδυασμός, είτε ο δεύτερος ο συνδυασμός, είτε ο πρώτος εσείς, ο δεύτερος εκείνος, να μην μπερδέψουμε τη σειρά, αλλά και ο τρίτος ακόμη, κάπου κάτι κρύβει και δεν είναι ξεκάθαρες οι θέσεις ολονών. Όμως εδώ θέλουμε να συζητήσουμε λίγο τη δική σας θέση και τι έχετε να πείτε και τι θέση έχετε να πάρετε για το θέμα του Ρωμαίκου γυαλού και όχι μόνο. Ποια είναι η τελική σας θέση για το τι πρέπει να γίνει και ποια η θέση σας για τις παραχωρήσεις των υγειαλών, να το βάλουμε και αυτό μέσα στην ερώτηση, μία και σύμφωνα με το νέο σχέδιο νόμου θα επιτρέπονται τα πάντα. Θα πρότεινα να τοποθετηθείτε στο δεύτερο κομμάτι για το σχέδιο νόμου και στη συνέχεια να συζητήσουμε για το Ρωμαίκο και όχι μόνο. Το σχέδιο νόμου, από ό,τι είδατε, ήταν ακαθόδες και υπήρξαν φοβερές αντιδράσεις μέσα από τους ίδιους τους χώρους που το κατέβασαν. Ενώ και από τη Νέα Δημοκρατία και το Πασόκ. Έχει αποσυρθεί, δηλαδή. Γι' αυτό και το απέσυρε αυτή τη στιγμή η κυβέρνηση. Βέβαια, εκτίμησή μου είναι ότι θα το ξαναφέρει. Και να σας πω επίσης ότι λίγα διάβασα, δεν είχα τη δυνατότητα να διαβάσω το ίδιο το σχέδιο, αν και θα με ενδιαφέρε πάρα πολύ. Υπάρχει ένα ζήτημα όσον αφορά την κλιματική υπηρεσία του Δημοσίου και το πόσο μπαίνει εμπόδιο για επενδύσεις, και είναι σημαντικό να το δούμε αυτό. Διότι είναι πολύπλοκος ο νόμος που υπάρχει μέχρι τώρα και δεν βοηθάει στο να υπάρξουν νέες επενδύσεις. Το επενδυτικό περιβάλλον δηλαδή δεν είναι εύκολο. Όμως, σε καμιά περίπτωση, να το πω αυτό, δεν πιστεύω ότι πρέπει να αρχίσουμε να συζητάμε για μπάζωμα παραλίων και για καταστροφή του περιβάλλοντος. Πρέπει να το συζητήσουμε. Έχει αποσυρθεί, ας το επανεξετάσουν και τότε θα τοποθετηθείτε. Πάμε τώρα στο άλλο κομμάτι, όπου έχει γίνει γυαλό. Μεγάλη κουβέντα, όχι μόνο για το Ρωμαίκο γυαλό. Δεν ξέρω γιατί έχετε επικεντρωθεί όλοι στο Ρωμαίκο γυαλό. Υπάρχουν και άλλες περιοχές του νησιού. Προσωπικά εγώ δεν έχω επικεντρωθεί στο Ρωμαίκο γυαλό. Εδώ υπάρχει ένα ζήτημα. Εδώ πιστεύω ότι δεν έχετε θέση. Όχι, εμείς έχουμε θέση και είναι ξεκάθαρη και ξέρετε ποια είναι η θέση μας. Υπάρχει αυτή τη στιγμή ένας όμιλος, ο οποίος αποτελείται, και συγκεκριμένα μιλάω για τον όμιλο Νεμόνσα, ο οποίος αποτελείται από 250 άτομα και γίνεται μεγάλος λόγος γύρω από αυτόν τον όμιλο το τελευταίο διάστημα. Και κατά τη γνώμη μου κακός, διότι δεν μπορεί μία ολόκληρη προεκλογική περίοδος να συζητάμε μόνο. Φεύγουμε από τα κύρια ζητήματά μας. Συγγνώμη, εσείς το συζητάμε. Όχι, δεν το προκαλώ. Όχι, εσείς το προκαλέσατε. Όχι, κάνετε μεγάλο. Το θέμα αυτό το ανοίξατε εσείς. Δεν το άνοιξε κανείς άλλος. Δεν υπήρξε καταγγελία, συγγνώμη. Δεν το ανοίξαμε. Έχετε δει εσείς κάπου να υπογράφουμε εμείς κάποιο. Έχετε δει το συνδυασμό μας να βγαίνει. Είστε πολύ έμπειροι πάνω σε θέματα επικοινωνία. Είπατε και στην αρχή ότι μαζί ξεκινήσαμε αυτή την επικοινωνία. Αυτό το ανοίξατε εσείς για να φύρετε. Όχι, όχι. Να μου επιτρέψετε κάτι. Παρακαλώ. Να μου επιτρέψετε να μιλήσω καταρχήν. Δεν άνοιξε κανένα μας αυτό το θέμα. Το θέμα άνοιξε από μόνο του, διοπήρξαν ζητήματα, έρχεται η κλιματική υπηρεσία του Δημοσίου κάποια μέρα και αρχίζει να βάζει πρόστιμα στο Ρωμαίκο γυαλό. Δεν νομίζω ότι το ανοίξαμε εμείς. Τα γεγονότα τα ίδια οδήγησαν εκεί τα πράγματα. Όσον αφορά το θέμα του ομίλου, εμείς έχουμε μια ολόκληρη αλληλογραφία και ενώ επειδή είμαι και πρόεδρος του Εμπορικού Συλλόγου, έχουμε μια ολόκληρη αλληλογραφία στα χέρια μας, που έχει ξεκινήσει από τον όμιλο το συγκεκριμένο και για τον οποίο εμείς είχαμε πάρα πολλές ενστάσεις. Δεν είναι μονάχα η θέση του σε κάποια θέματα που έχουν να κάνουν με το Ρωμαίκο γυαλό. Δεν συζητάμε μονάχα. Δεν μου απαντήσατε ακόμα, το φαίνετε γύρω-γύρω. Όχι, δεν το φαίνω γύρω-γύρω. Μου είπατε και εσείς συγκεκριμένα να σας μιλήσω και για τα άλλα σημεία. Λοιπόν, θα σας ξεκαθαρίσω κάτι καταρχήν όσον αφορά το θέμα της ανεμόνισσας, έτσι. Τουλάχιστον αυτό που πιστεύουμε εμείς. Η ανεμόεσα είναι ένας όμιλος 250 ανθρώπων που έχει μια συγκεκριμένη άποψη για το πώς πρέπει να αναπτυχθεί το νησί μας. Όμως πιστεύω ότι δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή άνθρωπος πάνω σε αυτόν τον τόπο που να μην θέλει το καλό της Λίμνου. Δεν γνωρίζω ότι η ανεμόεσα έχει κατέβει να διεκδικήσει το Δήμο. Γνωρίζω ότι ένα ή δύο μέλη της ανεμόεσας έχουν κατέβει να διεκδικήσουν το Δήμο. Ασφαλώς και έτσι είναι. Μπορούν και να μην τους ψηφίσουν. Ασφαλώς και έτσι είναι, αλλά βλέπετε ότι το θέμα μπαίνει συνεχώς μέσα στη συζήτησή μας. Άρα και εσείς με ρωτάτε ουσιαστικά για τον όμιλο, είναι, έτσι δεν είναι. Πείτε μου, όχι, αφήστε τον όμιλο, δεν σας ρώτησα εγώ. Πείτε μου, εγώ σας είπα απλά ότι δημιουργήθηκε αρχικά. Πείτε μας τη δική σας θέση πάνω στο σύμβολο. Κοιτάξτε, εμείς πιστεύουμε ότι η Λίμνος πρέπει να αναπτυχθεί. Πρέπει να σεβαστούμε το περιβάλλον, αλλά το πώς θα αναπτυχθεί η Λίμνος δεν είναι θέμα που θα το χειριστεί με ένας όμιλος 250 ατόμων. Είναι σημαντικό, διότι βλέπετε. Εσείς θα μας πείτε τη θέση σας. Μα δεν με αφήνετε να μιλήσω κι εγώ.
Λοιπόν, η ηθική μας θέση. Δεν μας αναφέρει για τον όμιλο όμως. Λοιπόν, εγώ δεν θα σας πω για τον όμιλο. Εγώ στο τέλος θα κάνω λάθος, θα ψάχνω να ψηφίσω τον ανεμό, εσά. Κατά τη γνώμη μου, λάθος. Έτσι. Αλλά όμως βλέπετε ότι εμπλέκεται. Τι πιστεύω εγώ. Πιστεύω ότι πρέπει να αναπτυχθεί το νησί μας, πρέπει να προφυλάξουμε το περιβάλλον, πρέπει πρώτα να συζητήσουμε τι ανάπτυξη θέλουμε για αυτόν τον τόπο, σε ποια κατεύθυνση θα πάμε, να λύσουμε εμείς μόνοι μας τα ζητήματα αυτά, συνολικά. Έτσι. Και εκεί πρέπει σε αυτή τη συζήτηση να τη συμμετέχουν όλοι. Να συμμετέχουν οι επιχειρηματίες, να συμμετέχουν οι άνθρωποι που ζουν εδώ και βιοπορίζουν εδώ, και όχι μόνο κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι έρχονται από την Αθήνα για να κάνουν τις διακοπές του το καλοκαίρι και λένε: Ξέρετε τη Λίμνο που θέλουμε εμείς έτσι και αλλιώς. Έλα, εσύ φίλη μου, που τη θέλεις έτσι τη Λίμνο και τη θέλεις έτσι και αλλιώς να ζήσεις εδώ, να βγάλεις το μεροκάματο, να κάθεσαι το χειμώνα και να σκοτώνεις, να περιμένεις έναν άνθρωπο να περάσει κάθε μία ώρα και μετά πες μου εσύ πώς θα την αναπτύξουμε. Αλλά όταν εσύ είσαι από άλλους χώρους, εξαρτημένος από άλλες εργασίες, έχεις μια οικονομική δυνατότητα και έρχεσαι στη Λίμνο και λες: Εγώ αυτό το πλαίσιο θέλω, γιατί θέλω να περνάω καλά τις διακοπές μου το καλοκαίρι, δεν μπορούμε τώρα να μιλάμε. Με συγχωρείτε τώρα που ανέβησα κι εγώ λίγο τον τόνο, αλλά αυτό νιώθω ότι υπάρχει εδώ αυτή τη στιγμή. Ένα άλλο θέμα πολύ σημαντικό είναι μια δήλωση του επικεφαλής σας, του κ. Μαρινάκη, ο οποίος είπε σε ραδιοφωνική συνέντευξη ότι θα θέτει σε διαβούλευση και τελικά σε δημοψήφισμα κάθε μεγάλο θέμα που αφορά το νησί. Σε αυτό ακριβώς το σημείο εγώ αναρωτιέμαι γιατί θα πρέπει εσείς να αναλάβετε τις τύχες του Δημοτικού Συμβουλίου και του Δήμου και να μην έχουμε μια διαχειριστική επιτροπή η οποία να ρυθμίζει τα δημοψηφίσματα και τις διαβουλεύσεις. Συμφωνείτε? Και τελικά ποιος θα είναι ο ρόλος του εκλεγμένου Δημοτικού Συμβουλίου? Δηλαδή θα είστε διακοσμητικά στοιχεία και θα κάνετε... Συγγνώμη, εδώ τώρα με συγχωρείτε, αλλά διαστρεβλώνετε τις θέσεις μας και ο τρόπος που το βάζετε το ζήτημα δείχνει σαν να μας υποτιμάτε, δηλαδή υποτιμάτε το ρόλο μας. Διότι άλλο είναι να συζητήσουμε. Εγώ υποτιμώ το ρόλο σας. Όταν με κάθε θέμα θα πρέπει να κάνετε δημοσίευση. Μα για κάθε θέμα μιλάμε και θα για. Θα πρέπει να κάνετε διαβούλευση. Εσείς υποτιμάτε κοιτάξτε, την νοημοσύνη του κόσμου αυτές τις τοποθετήσεις. Όχι, συγγνώμη. Όταν μιλάμε αυτή τη στιγμή για μεγάλα θέματα, μιλάμε για κορυφαία θέματα. Δεν μιλάμε για οποιοδήποτε θέμα προκύπτει καθημερινότητας και επίλυση της καθημερινότητας. Άλλωστε να σας πω κάτι. Τι κάνει το Δημοτικό Συμβούλιο? Μια εντολή παίρνει στα χέρια του. Και η εντολή ποια είναι? Να μπορέσει να διαχειριστεί σωστά τα πράγματα του τόπου με βάση την εντολή που του έδωσε ο κόσμος. Ασφαλώς και δεν θα κάνουμε για κάθε θέμα που θα προκύπτει στην ημερήσια διάταξη ή κάθε θέμα που θα προκύπτει στην καθημερινότητα διαβούλευση με τους πολίτες. Αν και κατά τη γνώμη μου να σας πω κάτι, πρέπει να. Μα εσείς το δηλώσατε αυτό. Αυτό να κοιτάξει το δήλωσε ο επικεφαλής μας και αφορά μεγάλα ζητήματα. Δεν αφορά. Μα πώς δεν αφορά. Αυτό σημαίνει. Κοιτάξτε, αυτό σημαίνει δημοκρατία κατά τη γνώμη μου. Γιατί δηλαδή τι θα πρέπει να κάνουμε, να αποφασίζουμε μια παρεούλα και να λέει αυτό θέλουμε εμείς, αυτό είναι το καλό, άρα αυτό εφαρμόζουμε. Για μένα η διαβούλευση είναι το κορυφαίο. Έγινε διαβούλευση τα προηγούμενα χρόνια? Τώρα να σας βάλω εγώ στην απέναντι ερώτηση. Έγινε διαβούλευση για τα μεγάλα ζητήματα τα προηγούμενα χρόνια? Έγινε μια μεγάλη γενική συνέλευση στα χωριά για τα ζητήματα που αντιμετωπίζουν? Θα σας πω εγώ αυτή τη στιγμή για ένα μεγάλο θέμα. Γιατί μιλάμε και για οικολογία και δεν το συζητήσαμε το οικολογικό. Τι είναι η οικολογία, μόνο είναι μονογεννήτριες? Το ξέρετε ότι μέσα στο Κουντοπούλι υπάρχει ενεργός αυτή τη στιγμή ενεργός σκουπιδότοπος? Και σαπίζει μέσα στην πόλη, ξέρετε τι επικίνδυνο είναι αυτό για την υγεία? Έχει γίνει ποτέ συζήτηση? Ξέρετε ότι η Βόφη. Τι έκανε ο κ. Μαρινάκη για το θέμα όταν ήταν στην αντιπολίτευση? Η αντιπολίτευση φέρνει τα ζητήματα. Όλα, και στο τέλος είπε ευχαριστώ, ήταν ωραία, γεια σας. Κοίτα, συγγνώμη, δεν νομίζω ότι έλεγε ναι σε όλα και ξέρω ότι ήταν η παρουσία του δυναμική και πολλά θέματα προσπάθησαν να τα βάλουν. Σας λέω ειλικρινά και το συζητώ με μέλη και εκπροσώπους αυτή τη στιγμή που έχουμε ανθρώπους μας που ήταν εκλεγμένοι στο προηγούμενο Δημοτικό Συμβούλιο, έφεραν το θέμα και το θέμα δεν συζητούνταν ποτέ. Τι μου λέτε τώρα? Δηλαδή δεν πρέπει για σημαντικά θέματα να σας πω στον Αηδημήτρη που ξέρω μαζεύονται όλα τα βοθρολήματα και πέφτουν μέσα στα χωράφια. Εκεί πέρα δεν έπρεπε να γίνει μια διαβούλευση, μια συζήτηση με τους ανθρώπους? Το βάζουν συνεχώς μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο, κατεβαίνουν και κάτω οι δημότες. Αφού κατάγεται από τον Άγιο Δημήτρη. Συγγνώμη, θέλει να πείτε ότι ο κ. Μαρινάκης ήταν δήμαρχος και δεν το ήξερα? Δεν ήταν δήμαρχος. Ήταν ένα μέλος από ένα δημοτικό συμβούλιο. Και το δημοτικό συμβούλιο γιατί το συγκεκριμένο. Γιατί δεν ζήτησε λοιπόν τότε δημοψήφισμα, γιατί δεν έκανε τότε διαβούλευση? Να σας πω κάτι. Ο κ. Μαρινάκης λέει τι θα κάνει από εδώ και πέρα ως δήμαρχος ο ίδιος. Στις δυνάμεις που είχε και αυτό που μπορούσε να κάνει, το έκανε στις προηγούμενες, την προηγούμενη θητεία του. Τώρα λέει τι μπορεί να κάνει ο ίδιος και ποια είναι η δική του θεωρία και φιλοσοφία. Και αυτή δεν είναι μονάχα δική του, είναι και όλων των μελών. Χρειάζονται συζήτηση με την τοπική κοινωνία, χρειάζονται γενικές συνελεύσεις, χρειάζεται να έχουμε μια συνεχή παρουσία στα χωριά και το λέω τουλάχιστον εγώ δεσμεύομαι από την πλευρά μου. Δεν πρέπει να περνάει το Δημοτικό Συμβούλιο ανά δύο μήνες από κάθε περιοχή και να κάνει μια συζήτηση για τα κορυφαία θέματα της περιοχής. Δεν πρέπει να γίνονται διαβουλεύσεις. Τι μου λέτε? Δεν σας κρύβω ότι αυτό είναι ωραίο στη θεωρία, αλλά είναι πολύ
ουτοπικό. Όχι, δεν νομίζω ότι είναι ουτοπικό και ξέρω δήμους που το έχουν κάνει. Πείτε και μπορώ να σας φέρω ένα, ναι, παράδειγμα. Φέρετε με ένα παράδειγμα. Έχω ένα πολύ καλό φίλο στο Αλιβέρι, το δήμαρχο το Δημήτρη Θωμά, ο οποίος είναι δήμαρχος Αλιβερίου και Κίμης, ο οποίος σας πληροφορώ, αναδίμηνο έκανε γενικές συνελεύσεις στα χωριά και συζητούσε με τους ανθρώπους της περιοχής.